Ναι. Όχι, να μην σε ακούσουν εκείνα. Εγώ όμως ακούω, βλέπεις ότι μου λες το κάνω. Είμαι καλό κορίτσι. Σε συμβουλεύομαι. Ναι, ό,τι ξέρω τα λέω. Ό,τι ξέρεις τα λες, είδες. Λοιπόν, εδώ θα με κάνετε τώρα παρέα παρακαλώ πολύ, που έχουν υπογράψει βιβλία πάλι. Κυρία Θοδώρα εδώ. Ξέρεις ότι το χέρι μου το είδες πως είναι. Ναι, ναι, βίβο. Α, που με τρυπήσαν τρεις φορές σήμερα. Το έχουμε λανιάσει τώρα το χέρι, δεν ξέρω. Θα το γράφω εγώ. Ναι, αλλά μετά τα κορίτσια θα λένε ότι δεν είναι προσωπική υπογραφή της Ανίτας. Θα τους κοροϊδεύω. Να ξέρετε, χίλια και βιβλία που φύγαν από το ένα... Από το ένα, το, εντάξει, έχει υπόψη σου, από το άλλο δεν έχουμε πολλά. Ναι. Δεν ξέρω, υπάρχει τίποτα. Κάτι λίγα είναι. Ναι, να το έχετε υπόψη, να μην είναι. Γι' αυτό πρέπει να βγάλεις ένα τρίτο που λέτε. Θα βγάλω τρίτο, αυτό είναι σίγουρο. Και μάλιστα το τρίτο, για να χαρούν πολύ οι γιαγιάδες, να ξέρετε ότι θα είναι μόνο με παιδικά. Άρα, ο στόχος μου είναι αυτός. Εσύ δεν θα είσαι, εκτός αν σε βάλουν προσέγγιση να κρατάς κανένα μωράκι. Ή αν κάνεις κανένα μωράκι. Ή εγώ να κάνω το μωρό. Ναι, εσύ να κάνεις, θα σε βάλω μπιμπίλα. Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνετε, πώς είστε. Ρεγκίνα, τι πλέκουμε σήμερα. Πλέκουμε κάπα. Αλλά δεν έχω σε εκείνη που το άκουσα. Σε εκείνη, τι βέβαια. Ξέρεις ποιο θέλω να βάλω μέσα, μοντέλο. Και σίγουρα θα το βάλω. Της Τζέννη το μωρό. Ναι, εκείνο είναι. Το έχει δεχτεί ήδη. Τη είπα. Γι' αυτό πρέπει να το προχωρήσω, γιατί μην γίνει, γίνει δύο χρόνια το μωρό. Δεν είμαστε σακούς, να ξέρεις. Έχουμε κλείσει. Μου κάνετε παρέα τώρα, να ξέρετε, δεν θα δείξω κάτι. Για να περάσει λίγο χάρη το χρόνος μου. Πέστε μου λίγο τα νέα σας. Γιατί εδώ με έχουν βάλει να υπογράφω βιβλία πάλι. Τελειώσανε και επειδή θέλω στα βιβλία να σας γράφω το με πολύ αγάπη, Ανίτα. Εγώ. Γι' αυτό. Καταλάβετε. Δεν με αφήνω να ξεκουραστώ λίγο. Στα δικά μου βιβλία έγραφε. Πώς, είναι δυνατόν. Τι σ' άφησε, εσένα χωρίς υπογραφή. Να φέρω. Δεν πιστεύεις δηλαδή. Είδες τι ωραία κουπά μου πήραν τα κορίτσια μου. Και το πιάτο αυτό. Και το πιάτο, ναι. Έχουν καταλάβει την αδυναμία μου η Θοδώρα και η Αλεξάνδρα και μου πήραν αυτό, μου πήραν και μια ατζέντα. Την ατζέντα και βέβαια την έχω σπίτι για άλλο σκοπό. Αχ, καλή, δεν μπορώ να κουνήσω το χέρι μου. Τρεις η ώρα πώς θα κάνω live. Καλά, σιγά σιγά θα πλέκω, να ξέρετε. Δεν μπορώ. Να πλέκω εγώ, εσύ θα μου λες ότι γύρεις. Και απλεκείς. Τι να πλέκω εγώ. Θα κάτσεις. Θα αγχωθείς. Θα αγχωθείς, να ξέρεις. Αλήθεια, ο Βασίλης, όταν κάναμε, άρχισε να υδρώνει να κάνει. Γιατί. Γιατί είναι το δύσκολο να έχεις το ring και να προσπαθείς από το πλάι να κοιτάζεις. Εγώ είμαι έτσι. Και ταυτόχρονα κοιτάζω και τα μηνύματα. Και από το, πώς το λένε, καμιά φορά χωρίς να το θέλεις, ξεφεύγεις το χέρι σου. Κατάλαβες. Ναι. Λοιπόν, τι έχουμε στα επόμενα live. Σήμερα θα δείξουμε το σκουφάκι και το κασκόλ με την πλέξη κανέστρο. Η Αλεξάνδρα πού είναι? Έφυγε. Πού βρίσκεται, έχουμε εγκατέλειψη, Αλεξάνδρα. Αυτή η Αλεξάνδρα αγαπάει πολύ την αποθήκη, ναι, να ξέρει. Αχ, λουκουμάδες φτιάχνει. Τι κάνεις, καλά είσαι. Μπράβο. Θέλω λίγο από εδώ να μου φέρεις το σκουφάκι και το κασκόλ που θα δείξω σήμερα. Live κάνω. Με κάνουν παρέα τα κορίτσια. Που με έχει βάλει η κόρη σου και υπογράφω εδώ. Να τους δείξω. Δεν έχουν ούτε ένα βιβλίο. Έχουμε βγάλει 2.000 αντίτυπα, δεν έχουν ούτε ένα βιβλίο. Με υπογραφή δεν έχουμε. Δεν έχεις εσύ. Ε, τι να έχω. Εμένα ρωτάς. Μήπως τα βάλατε μέσα εκεί. Μαζί με τα γάντια είναι. Μήπως είναι μέσα, το διπλώσαμε πουθενά. Αυτό το δεύτερο είναι το πρώτο, δεύτερη έκδοση. Αχα. Μια ζακέτα που έχεις φτιάξει με κουκούλα. Ναι. Μπορεί να γίνει με το στάρ. Ναι, ίδιο πάχος, το Ελίνα λέει που κάναμε. Γίνεται. Σκουφάκι, δεν βλέπω.
Αυτό θα δείξουμε σήμερα. Άπτο. Είμαι από τη σωστή πλευρά. Είμαι. Αυτό. Τεσσάρι. Απαντάω ταυτόχρονα εδώ. Το μαλλί μου πώς πετάει έτσι. Τέλος πάντων. Ορίστε. Βρέ. Είμαι έτοιμη για τα χιόνια. Δική μου πατέντα είναι αυτό. Η σκέψη. Να ξέρετε. Ό,τι μου έρχεται το κάνω. Να ξέρετε. Αυτά θα δείξουμε σήμερα. Τρεις η ώρα και 7 η ώρα. Αυτό γιατί έβαλα την ένωση από μπροστά. Εδώ. Άχρη εκεί να πάνε με την μπλούζα σου. Όχι, που έχεις μουσταρδί. Πάει πολύ. Που έχεις μουσταρδί. Ναι. Αυτό. Ναι. Θα μου δώσεις την μπλούζα σου. Ναι, αυτό πάει πάνω. Χάλασε. Ναυτικός κόμπος, ναι. Αλλά έχω κάνει παραλλαγές. Λοιπόν, να συνεχίσω λίγο, γιατί θα με μαλώσω σε λίγο, θέλω να μου φέρουν ακόμα μια κούτα. Α, ευχαριστώ πολύ. Εσύ πάντα όμορφη με βλέπεις, βέβαια, αλλά τέλος πάντων. Όχι, ό,τι θα φωνά τώρα, πώς τι ωραία είσαι. Εν τω μεταξύ, που πήγα ταξίδι, τώρα θα πω που πήγα ταξίδι, γιατί πριν πάω δεν είπα Αργκίνα, γιατί όλα τα κορίτσια που είναι στην Αθήνα, σίγουρα θα θυμώσουνε, αλλά επειδή είπα θα πάω διακοπές, και όταν πάω διακοπές θέλω να πάω διακοπές, αν καθόμουν να βρεθώ με τη μία κοπέλα με την άλλη, θα παρεξηγόντουσαν άλλες. Και επειδή δεν είχα χρόνο, πήγα και 4 ημέρες και από αυτές τις 4 ημέρες πήγα και στο ναύπλιο, δεν πήρα ούτε ένα σκουφάκι, το καταλαβαίνεις αυτό. Ευτυχώς που είχε καλό καιρό. Ευτυχώς. Ευτυχώς δηλαδή. Και στο τρένο τι έπλεκες? Έπλεκα μία σάρπα, την οποία θα σας δείξω μετά, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία και εύκολη. Είναι ένα σχέδιο πολύ εύκολο που το κάνεις λωρίδες, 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 ναι. Και μετά το δύσκολο, τι γράφετε, συγγνώμη, δεν σας έχω εντοπίσει, το ξέρω. Το ξέρω, θα μπαίνετε, εγώ θα κάνω με τα story πάλι, 3 η ώρα και 7 η ώρα έχουμε live σήμερα. Αξί. Να κάνεις μια περιοδία σε όλη την Ελλάδα, σε γνωρίσουμε και εμείς που είμαστε. Ναι, η Θοδώρα το πρότεινε. Η Θοδώρα πρότεινε να κάνουμε περιοδία, μάλλον όμως πρέπει να βάλω λεωφορείο. Άμα πάρω τη Χαρούλα, δεν υπάρχει. Άστο, τη Χαρούλα και τον μπαμπά μου να πάρω. Αυτούς τους δύο. Καλημέρα, καλημέρα. Ορίστε, όλο ερωτήσεις εδώ τώρα. Η ζακέτα της Δήμητρας, ναι. Γίνεται με το σαρ. Είναι λίγο χοντρό. Δεν ξέρω αν θα φαίνεται ωραίο το σχέδιο. Για χειμωνιάτικο δηλαδή την κάνει. Λίγο πιο λεπτό θα νομίζω. Δεν νομίζω ότι θα φαίνεται ωραία. Μια. Πολύ ωραία. Σ' αρέσει το σέτ μου. Δεν ταιριάζει με την μπλούζα της Ρεγκίνας που έχει μουσταρδί. Έλα να πάρεις γιατί δεν μπορώ να κρατήσω. Το χέρι μου το δεξί πονάει. Ταιριάζει με την κούπα σου. Είδες, την έριξα την κούπα μου εγώ. Και είπα και για σένα. Είπαν τα κορίτσια να κάνουν περιοδία στην Ελλάδα, το δώρα, και τους είπα ότι το έχεις προτείνει εσύ, αλλά πρέπει να πάρω λεωφορείο. Ναι. Λέει, μια κοπέλα έχει δίκιο η Θοδώρα, ναι, να φέρεις τη Χαρούλα στη Σπάρτη. Όχι, και στη Σπάρτη κιόλα. Πάντως, τρελάθηκα πάρα πολύ, πήγαμε επίδευρο και δοκιμάσαμε μανταρίνια πορτοκάλια. Πήραμε ένα λεμόνι, λοιπόν, ένα λεμόνι από ένα δέντρο, λοιπόν, και πουλούσανε στο δρόμο πάφτινα, έτσι, τα πορτοκάλια και τα μανταρίνια τα πουλούσαν πάφτινα. Τα πορτοκάλια τα 10 κιλά, 4 ευρώ, τίποτα. Wow. Εγώ είπα την άλλη φορά θα πάω με τα Maxim, θα πάω να αγοράσω. Και μέρα μαζί. Σε πάρω, ναι. Και ναι, και μου άρεσε πάρα πολύ εκεί κάτω. Θέλω κάποια στιγμή να κάνω έτσι ένα γύρο της Πελοποννήσου, θα ήθελα. Ναι. Δεν έχω πάει ποτέ. Μέχρι εκεί, στον Ναύπλιο έχω πάει. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Και νομίζω ότι Επίδαυρο μου είπαν ότι είναι πολύ ωραία και το καλοκαίρι. Δεν ξέρω όσοι μένετε εκεί πέρα. Πήγα στην Επίδαυρο, σταματήσαμε για λίγο δηλαδή. Μέχρι εκεί. Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, ξαναλέω, 3 η ώρα θα έχουμε live. Με κάνετε παρέα τώρα, πίνουμε μαζί καφέ. Λοιπόν,
Να σας πω ότι η Γιώτα πλέκει μία τσάντα. Η Αλεξάνδρα έπλεξε μία τσάντα που θα είναι για τα μαθήματα του Zoom, αλλά θα σας τη δείξω και σε εσάς, γιατί είναι πολύ ωραίο σχέδιο. Ακόμα ένα σχέδιο θα δείξουμε. Τι κάνεις, Αλεξάνδρα? Περιμένω να δω οδηγίες για τα σημερολόγηση. Θα σου πω. Έλα, πάρε αυτά και φέρτε μου και τα άλλα να τελειώσουμε, να κλείσω μετά το live και να κάνουμε μαζί τη συναρμολόγηση. Και έχουμε και αυτή τη ζαντούλα μου, θέλω να μου τελειώσει, γιατί το χέρι μου δεν. Είπα, το κάνω εγώ. Έλα. Το τελείωμα κάνει ένα διπλό στην πρώτη τελευταία θηλιά, πρέπει να βγαίνει. Πού βγαίνει? Από τώρα, εδώ. Ναι. Εδώ βασίλει, δεν είναι. Μέτρα τέσσερα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Εκεί κάνεις. Το τέταρτο. Ναι, ναι. Το διπλό δεν κάνουμε. Το τελευταίο. Ναι, από κάτω. Εδώ. Ναι, θα πιάσεις την τελευταία θηλιά από κάτω. Α, κάνω. Εκεί. Και μετά θα κάνεις τα τρία ποδαράκια και θα τελειώσεις και με ένα ποδαράκι στην τελευταία θηλιά. Την κάπα κάνει ξανά. Πού να πας το πόρτο χέλι. Αχ, τι λέτε. Μη μου λέτε τέτοια. Μη μου λέτε τέτοια. Μάλλον, αν θα μπορέσω να το κάνω κάτι τέτοιο, θα το κάνω το καλοκαίρι, τον Αύγουστο. Που, ναι. Λοιπόν, Θοδωρά, σου έχω πρόταση. Ανίτα, και εκείνα, τα έχεις υποχρεάσει. Εκείνα δικά μου είναι. Δεν πάρετε και τα... Δύο είναι. Κι άλλα είναι. Ένα και ένα. Α, εκείνα τι είναι. Εκείνα για υπογραφή. Ναι. Τα ξέχασα. Συγγνώμη, χίλια συγγνώμη, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Αυτό όμως είναι άλλο και αυτό άλλο, μην μπερδευτείτε. Εγώ και χωρίς εδώ. Αυτά είναι τα τελευταία που έχουμε. Τελευταία που τι. Σοβαρά, δεν έχουμε άλλα. Α, να ξέρετε. Όσες θέλετε, αυτό το β' μέρος τα καλοκαιρινά δεν έχει άλλα. Τέλος. Λοιπόν, για να δω τι έχεις κάνει. Α, ωραία, μπράβο. Περίμενε, Θοδωρά, σου έχω πρόταση. Δύο. Λοιπόν, εδώ, ένα, δύο, εδώ, το τρίτο εδώ. Παταράκι, κανονικά. Όχι, παιδί μου. Έτσι τελειώνεις. Εδώ τελειώνεις, ναι. Σχέδιο τελείωσε. Ναι. Δεν κάνω. Και τώρα, περιμένεις λίγο. Διάβασε τι λέει παρακάτω το σχέδιο, Θοδωρά θα σου το εξηγήσει. Ναι, ναι. Λοιπόν, τον Αύγουστο, που θα κλείσουμε μια εβδομάδα, κανόνισε, θα πας τον Ιούλιο διακοπές με τις φίλες σου που θα πας, ναι, ναι, και τον Αύγουστο θα πάμε μια βόλτα στην Πελοπόννησο. Ναι, μέσα. Είστε. Εγώ. Και εσύ. Πάρε και τον άντρο σου και πάμε. Χωράμε στα μάξι. Θα βρούμε 2-3 μέρη να κλείσουμε στην Πελοπόννησο. Γιατί δεν το πάρουμε. Δεν ξέρω. Συνοήσου. Άμα δεν. Σα δέχεται να σε αφήσει μια εβδομάδα. Τουλάχιστον μια εβδομάδα όμως θα πάμε. Ή 5 μέρες τουλάχιστον. Και πρέπει να πάμε και για τη γαλατό που θα του πω ότι. Ναι. Λοιπόν, θα βρει 2-3 προορισμού ή θα μα πούν τα κορίτσια που είναι στην Πελοπόννησο. Σε ποια μέρη να μείνουμε. Σε 3 μέρη πόσο καιρό θέλουμε να γυρίσουμε την Πελοπόννησο. Δεν ξέρω. Να πάμε 4-5 μέρες τουλάχιστον. Έτσι. Ναι. Μια μέρα θέλουμε να κατέβουμε. Ναι. Μπορεί να κάνουμε μια στάση στην Αθήνα. Ναι, να πάμε καμιά βόλτα. Ναι. Να ξεκουραστούμε. Oh. Και μετά από εκεί να πάμε. Ξεκινήσουμε. Να πάμε. Να περιμένουμε τον Δεν προ. Φίλε, δεν γίνεται. Λουκούμε. Σε βοηθήσω, Νάντια. Όχι, δεν μπορώ βανάκι να βάλω. Κοίταξε, όσο πιο πολύ είναι, πιο δύσκολη συνόηση είναι μετά. Κατάλαβε, αυτό είναι το πρόβλημα. Εντάξει. 4-5 μέρες τον Αύγουστο κανονίστε. Ναι, εγώ μέσα. Εντάξει. Θα το ψάξουμε κατά τον Απρίλιο να βρούμε προορισμούς. Α, ναι, και εγώ έχω, αλλά δεν ξέρω. Ισχύει, δεν ισχύει, δεν ξέρω. Ισχύει. Μέχρι Αύγουστο, μήπως είναι μέχρι Ιούλιο. Ιούνιο, αλλά ναι, πρέπει να τα κλείσουμε. Εντάξει, θα δούμε. Λοιπόν, στο Λουτράκι Αρχαία Κόρινθο λέει. Στον Πόρο. Λοιπόν, σημείων. Λοιπόν, Λουτράκι, Πόρος. Πρέπει να τα βάλουμε και με τη σειρά. Ναι, πρέπει να τα βάλουμε στο χάρτη. Θα τα δούμε το χάρτη. Α, τι λέω μετά στην 7η, στην 6η σειρά, Άλεξε. Με 3 αλυσίδες στον αέρα. Γυρνάς. Ναι. Στη 4η θύλα. 1, 2, 4. Περίμενε, έρχομαι να σου δείξω. 4η, εδώ. Πρέπει να πιάσει με κάποιο συγκεκριμένο αυτό, τρόπο. Αυτό. Μάθε, μπράβο. Αυτό να πιάσει. Μπαίνεις, κοίτα λίγο. Ναι. Αυτό. Μπαίνεις. Από δεξιά εδώ, ναι, αριστερά εδώ, ναι, πηγαίνεις, αλλά ναι, το δουλεύεις κανονικά. Ναι. Και εδώ τα τρία ποδαράκια που θα κάνεις θα ξεκινήσεις από εδώ, ένα, δύο, τρία. Το τρίτο θα είναι εδώ πέρα. Αυτό όμως το κρατάς λίγο από πίσω, να μην το πλέξεις. Κανονικά, κανονικά. Κανονικά, από εδώ. Αλλά αυτό το κρατάς λίγο πίσω να μην το πλέξεις, εντάξει. Και το τρίτο ποδάκι πρέπει να μπει μέσα στο κενό εδώ. Να κάνετε όμως για τα φορέματα που έχουν στο όριο σήμερα. Ένα. Ένα, ένα φόρεμα πρέπει να το φτιάξουμε. Αερόπολη. Αερόπολη είναι σίγουρα. Θα πάει να δει τον Πότη, το φίλο της. Να φάει γαλατόπιτα. Φαντάζεσαι να πάμε εκεί και να μην έχει γαλατόπιτα.
θα τους πούμε μας δουλεύετε. Όλοι βλέπουν και το, άμα γίνει αυτό, θα το βγάλουμε εμείς μετά στο παντού. Στο χέρι, όλα πάμε στη Μάνη. Ορίστε. Να τους πω εγώ τι νόμιζα για τη Μάνη. Όχι. Εγώ νόμιζα τη Μάνη στην Κρήτη. Λοιπόν, και ακόμα το νομίζω. Νομίζω ότι υπάρχει Μάνη στην Κρήτη. Αν κάνω λάθος, πέστε μου. Λοιπόν, και έβλεπα που η... πώς τη λένε? Η μαμά... Πάει στο Σούνιο. Η μαμά της τέτοιας πήγαινε στο Σούνιο και πήγαινε με τα μάξι. Και πήγαινε πολύ γρήγορα στο Σούνιο. Τρία, ναι. Ένα το αφήνεις, δεν το πλέκεις. Το πρώτο δεν πλέκουμε. Λοιπόν, και της λέω εγώ, πώς γίνεται με τα μάξι να πηγαίνει, λέω, και να φτάνει τόσο γρήγορα στο Σούνιο. Και μετά κάποια στιγμή μου λέει, Θοδώρα, δεν είναι, λέει, είναι στην Πελοπόννησο, λέει. Εντάξει, πόντια. Δεν το έχω με τη γεωγραφία, να ξέρετε. Το έχω με τα μαθηματικά. Ό,τι θέλετε από μαθηματικά, εδώ είναι. Ό,τι θέλετε. Εξισώσεις, ανισώσεις. Λοιπόν, ξαναλέω για τα βιβλία, μια και τα υπογράφω, ότι από αυτό έχουν μείνει λίγα κομμάτια, να ξέρετε. Είναι τα καλοκαιρινά σχέδια. Ρεκίνα, πού βρίσκεσαι? Α, κατάλαβα. Όλα αυτά θα τα βρούμε. και γαλατόπιτα και δίπλες και παστό σίγλινο, μάλιστα. Ορίστε. Πιάνεις από πίσω και μπροστά. Έλα εδώ σε μένα. Κάνουμε και μάθημα ταυτόχρονα. Τι μας περάσετε σε εμάς εδώ. Λοιπόν, κοίτα, πας από πίσω στο δεξί του. Αυτό είναι η θηλιά ή ο κοινή, έτσι. Mm-hmm. Πας από πίσω στο δεξί του, αριστερά, το κρατάς εδώ έτσι και βγαίνεις. Και μετά όπως τα έκανες αυτά είναι σωστά. Αυτό που μας ενδιαφέρει αυτό το ποδαράκι να μην το καπελώσεις από πάνω. Κατάλαβες, έτσι όπως το έκανες είναι σωστά. Και πάντα το τρίτο ποδαράκι όπως το έκανες είναι έτσι. Πρέπει να μπαίνει εδώ. Εντάξει. Τώρα ένα λεπτό να το κάνω εγώ μόνο. Κάνω το εσύ εδώ άμα το κάνεις καλά. Δύο. Μπαίνω από εδώ και μπράβο, μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραία, μπράβο Ρεγκίνα. Μονεβασιά λέει. Ρεγκίνα, εσύ πήγες στην Πελοπόννησο, την έχεις γυρίσει? Και είναι κοντά οι σπέτσες, ίδρυ. Ω, στο Πορτοχέλι. Πολύ περπάτημα. Ναι, για θα γίνει καλά το πόδι μου μέχρι τότε, ρε. Πολύ βουνά, βουνά, δεν ξέρω. μέχρι τότε θα γίνουμε καλύτερα. Ποιο? Γιατί? Όχι, όχι, βγαίνει. Στην τρίτη θηλιά βγαίνει. Πάντα αφήνει ένα, έτσι. Πάντα κάνεις αυτό το σχόλιο. Μπράβο. Το τρίτο. Μπράβο. Αυτό θα κοιτάς εσύ. Το τρίτο ποδαράκι να είναι εκεί πέρα. Αυτό θα σε βοηθάει. Θοδωρά, φέρε βιβλία, αν θέλετε. Ό,τι υπογράψω σήμερα. Αν με ξαναβρείτε εύκαιρη, γράψτε μου. Φέρε άμα θες από το δεύτερο μέρος, γιατί δεν έχετε άλλα. Ποιο θέλεις? Κάνε πουλάκι μου, γιατί κουβαλάς το τέτοιο. Ας τα κάτω. Θα πάθεις τίποτα, κουβαλάς όλο το βάρος. Λίγα λίγα φέρε. Αυτά είναι, δεν έχει λέει άλλα η μαμά σου. Αυτό είναι το τελευταίο κουτί. Ναι, φέρε το. Εδώ. Εντάξει. Πάρ' τα εκεί, είναι τελειωμένα και αυτά είναι τελειωμένα. Ό,τι μπορείς πάρε. Αχ, μία όλη ώρα. Ναι. Τρεις. Θα δείξω αυτά που φοράω. Δύο έχουμε ζωές. Τρεις. Τρεις και αυτά. Το ίδιο. Το ένα θα δείξω το σκουφάκι, το άλλο θα δείξω το κασκόλ. Τι να κάνω. Και το Σάββατο θα δείξω τα γάντια. Εντάξει. Αχ, και να μπορούσα να σας γυρίσω να τη δείτε τι κάνει. Ναι, ναι. Κούτα φταίει. Τηλοπάρτα λίγα-λίγα. Θέλει να κάνει το μάγκα. Άλλο στάριξε. Μπράβο. Ποιος? Γεωργία. Μπράβο, Γεωργία. Ναι.
Τι θέλεις να βάλουν τώρα, καλές σκοτώδια. Λοιπόν, θα κάνουμε, θα το κανονίσουμε καλά, να σας δούμε όσοι είστε κατά εκεί. Να πιούμε ένα καφεδάκι. Βλέπω να μένουν τα βιβλία. Ναι. Λοιπόν, είναι στα 15 ευρώ το κάθε βιβλίο. Αν τα πάρετε και τα δύο είναι προσφορά 33 ευρώ μαζί με τα μεταφορικά. Αλλιώς τα παίρνετε το ένα. Είναι 15 συν 3 πάλι. Έχουμε την προσφορά από την Courier μας εδώ και πολύ καιρό και τους ευχαριστώ. Την Ελτά Courier. Καλά είναι, εμείς συναχωριέστε. Καλά είναι. Λοιπόν, να πω λίγο γιατί είχα ξεκινήσει τι έχουμε να κάνουμε στα επόμενα μαθήματα. Έχουμε τη σακέτα με τα μοτίφ, την οποία η Αλεξάνδρα σήμερα θα συναρμολογήσει τα μανίκια για να δω ότι μου βγαίνουν ωραία όπως θέλω. Ορίστε. Θέλουμε 2 μπροκάτ χρυσά. Ναι. Δεν έχουμε καθόλου για να τελειώσει μια σάρπα και μήπως έχουμε τίποτα αρχιδημένο, κάτι, αλλά... Να δεις εδώ σε μένα, μήπως έχω κάτι, δεν ξέρω. Θα κοιτάξουμε μήπως έχουμε τίποτα κάτι αρχιδημένα και... Αλλά τώρα θα βάλουμε παραγγελία, θα φτύει. Α, θα πει παραγγελία. Ναι, λογικά μέχρι τις... πότε είναι η επόμενη Παρασκευή? 13 Παρασκευή θα φτούνε. Α, απομένως εντάξει. Ναι. Απλώς σημειώστε το έξτρα να βάλουμε λίγα παραπάνω στο μπροκάτι, στο δώρο. Λοιπόν, μία τσάντα πλέξαμε με την Αλεξάνδρα, καινούριο σχέδιο. Μία πλέκη Ιώτα, καινούριο σχέδιο. Έχω καινούργια σάρπα με το Star, την οποία θα σας τη δείξω. Πολύ εύκολο σχέδιο, να σας το δείξω. Δεν είναι πλήρως τελειωμένο γιατί θέλω να βάλω και κρόσια νομίζω. Και δεν θυμάμαι πόσα κουβάρια, γιατί την έκανε η Μαρία αυτή. Είναι ένα πολύ πολύ εύκολο σχέδιο για μακρόσθενο, γιατί πάρα πολλές μου ρωτάτε για πασμίνα, μακρόσθενη, εύκολο σχέδιο. Πάρα πολύ εύκολο σχέδιο. Θα βάλω κρόσια, είναι με το Star το... πώς το λένε, το Lurex, έτσι, το χοντρό. Ένα λεπτό να δω. Τι έχει αφήσει αυτή, έχει αφήσει τα γυαλιά της εδώ μέσα. Ναι, εντάξει. Ψάχνει τα γυαλιά της, πόσα χαρτιά να δω και να σας πω πώς θα χρησιμοποιείς. Λοιπόν, 1, 2, 3, βλέπω, 4, 5, 0, 0, 1, όχι, κάτι λάθος έχει, έχει κρατήσει κι άλλα εδώ μέσα. 3, κοριτσιά! Το ροζ το λούρεξ τι κώδικο έχει? Το ροζ το λούρεξ τι κώδικο έχει? Πες μου λίγο, για να δω εδώ, πρέπει να είναι το 001. Το 001, ωραία, 3 κουβάρια. Για αυτή την πασμίνα. Έλα. Ναι. Ποια άλλες? Τα έτοιμα. Α, εννοείς τα που είναι για, τα, για τέτοια, για χερούλια. Ναι. 75 το κομμάτι. Μην γελάστε. Δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτή είναι πάρα πολύ εύκολη πασμίνα. 3 κουβάρια. Έχει περισσέψει νήμα και εγώ θέλω να βάλω να κάνω μία μπολντούρα εδώ στους άκρες από εδώ και από την άλλη και θέλω να βρω μία καινούρια μπολντούρα, γι' αυτό η Μαρία το άφησε μέχρι εδώ για να βρω κάτι διαφορετικό, δεν ξέρω τι θέλω να βρω, θα το βρω όμως και θα σας τη δείξω και αυτήν. Λοιπόν, επίσης, έχουμε μία τσάντα με οποία την περιμένουν κάτι κορίτσια εδώ και καιρό από ένα περιοδικό, το οποίο την ξεκινήσαμε και εκείνη με τη Γιώτα και εκείνη πρέπει να τελειώσει το μεταξύ. Εδώ τα τελειώσω αυτά, ναι. Λοιπόν, τι άλλο, έχουμε ένα παιδικό ζακετάκι που το έχουμε ξεκινήσει και εκείνο θέλω να το δείξω, που είναι για ενός χρονού. Τι άλλο έχω ξεκινήσει, δεν θυμάμαι, δεν κοινά θυμάσαι κάτι άλλο?
Α, έχουμε μια άλλη τσάντα με ένα άλλο νήμα, δεν το δείχνω γιατί έχει τελειώσει ήδη. Και θα το δείξουμε εννοείται. Είναι με χερούλια, κάτι καινούργια ξύλινα μαύρα που έφερα. Απλώς περιμένω να έρθουν νήματα γιατί δεν έχουμε πολλά, σε σάπιο μήλο και μετά να το δείξουμε. Αυτά. Μπλούζα. Ποια μπλούζα. Α, έχουμε, ναι. Εκείνη δεν ξέρω αν θα τη δείξω. Εκείνη είναι από τα κορίτσια στο τέτοιο στο Zoom, δεν θα τη δείξω εκείνο. Αλλά σκοπεύω να κάνω άλλη μπλούζα. Α, ναι. Άρα είναι στο Zoom. Ναι. Αχ, είδα και μια άλλη ωραία τσάντα. Έχω ένα κόλλημα λίγο με τις τσάντες, αλλά ξέρω ότι θέλετε πολλές και μπλούζες και τέτοια. Γι' αυτό προσπαθώ να κάνουμε και μπλούζες. Αλλά οι μπλούζες είναι μεγάλα έργα. Βλέπετε τώρα, η Ρεγκίνα ξεκινήσαμε τώρα για μια κυρία που μας παρήγγειλε την κάπα. Θέλει πολλή δουλειά. Δηλαδή τώρα η κάπα για τη Ρεγκίνα θέλει τουλάχιστον 2 εβδομάδες και κάτι, έτσι δεν είναι. Θέλει. Λοιπόν. Αν λένε κάλαντα. Ναι, περάσαν κάτι παιδάκι και μας είπαν. Τώρα δεν ήρθαν. Πιο πρωί. Λοιπόν, αυτά από μένα. Θα σας αφήσω. Γιατί πρέπει να κάνω προετοιμασία και για αυτά. Γιατί κάθομαι και γράφω με τι ξεκινάω και τα λοιπά. Δεν μπορώ και την ώρα να μην τα έχω έτοιμα. Εντάξει. Συστάθηκα. Και είναι και ακριλικό. Σκεφτείτε να έχει μαλλί μέσα. Είναι πάρα πολύ ωραίο νήμα. Πολύ ζεστό, παρότι είναι ακριλικό. Το λαιμό εννοείται ότι μπορείτε να το κάνετε με ό,τι διάσταση θέλετε. Εγώ τον έκανα μικρό. Θέλετε 2 κουβάρια κανονικά να κάνετε και γάντια και λαιμό και σκουφάκι. Αλλά σε όλες σας προτείνω πάρτε 3. Γιατί αν κάποια το κάνει λίγο πιο μεγάλο ή αν κάποια θέλει να το κάνει πιο φαρδί το λαιμό, οτιδήποτε θα συστάσει. Εντάξει. Για να είμαστε σίγουροι και για εσάς. Λοιπόν, στις 3 η ώρα live και στις 7 η ώρα. Θα ανεβάσω και story για να είσαστε προετοιμασμένες. Λοιπόν, φιλάκια πολλά, τα λέμε στις 3 η ώρα.